Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχη, κύριε Περιφερειακή Σύμβουλη, κύριε της Διαχειριστικής Αρχής, ευχαριστώ την κυρία Μερκούρη για την παρουσίαση και τον κύριο Λογοθέτη. Κυρίες και κύριοι, 2007-2013 πορεύθηκε η Ήπειρος με αγώνα και αυτή τη στιγμή είναι το πρώτο πρόγραμμα σε απορρόφηση και σε ποιότητα σε όλη την Ελλάδα. Εμείς παραλάβαμε ως αιρετή περιφέρεια το πρόγραμμα στη 1η Εβδόμου του 2011. Άρα αγωνίστηκε πάρα πολλοί κόσμος, είτε στα πλαίσια της κρατικής περιφέρειας, είτε στα πλαίσια της αιρετής περιφέρειας. Σήμερα δεν θα πω πολλά για αυτό το πρόγραμμα, θα πω όμως μια κουβέντα, ότι ό,τι αιτήσεις υπήρχαν από όλους τους φορείς, όλα έχουν ικανοποιηθεί. Δεν υπάρχει αίτηση που είχε προδιαγραφές η μελέτη για να υλοποιηθεί και να μην μπήκε. Και σε αυτό οφείλεται στη μεγάλη συνεργασία που είχαν και οι φορείς και η Διαχειριστική Αρχή για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα σήμερα. Όπως σας είπε η κυρία Ρόκου, εγώ θέλω στις 31-12 που θα κλείσουμε να συνεχίσουμε να είμαστε αυτοί που είμαστε, παρά που ενδιάμεσα άλλες διαχειριστικές αρχές, όπως στα προγράμματα εδαφικής συνεργασίας, χρειάστηκαν έργα από εμάς για να πάρουν, για να μπορέσουν να πιάσουν τον Ίσιν 3, για να μπορέσουν να κάνουν κάποια κατάσταση. Αυτό που δεν υπόθηκε σε αυτή την αίθουσα είναι ότι δουλεύονται αυτή τη στιγμή πάρα πολλές μελέτες που αφορούν υποδομές και μελέτες που είναι απάνω στο περιβάλλον. Σε λίγο καιρό θα είναι μια σειρά μελετών έτοιμες. Θυμάμαι όταν η παριστάμενη κυρία Μερκούρη μου είπε, επιτέλους πάρετε μια απόφαση να ενοποιήσετε την Νικόπολη. Κοίταξα λίγο παράξενα τότε, ήταν και ο Αντιπεριφερειάρχης, είναι καιρός τώρα, και τελικά όταν πήγαμε στο Υπουργείο Πολιτισμού και έγινε η ειδική σύσκεψη τότε, οι περιφέρειες της Ευρώπης να παρουσιάσουν τέτοιες προτάσεις. Έτσι είναι η καινοτομία. Έτσι βγαίνει ένα σύνθετο αποτέλεσμα από μια συνεργασία πολλών ενδιάμεσα προτάσεων. Έτσι αυτά τα λεφτά θα πάνε για τα 5 θέατρα για τις αναστηλώσεις, τα 37 εκατομμύρια που ακούσατε. Θα γίνει το πρώτο έργο του νέου ΕΣΠΑ που θα φτιάξουμε το δρόμο και θα ενοποιηθεί η αρχαία Νικόπολης, θα φύγει από εκεί που είναι σήμερα και αυτός θα γίνει ένας πεζόδρομος για όλους αυτούς που θα έρχονται στην περιοχή. Και επίσης, μέσα στα πλαίσια όλα τα άλλα, παρουσιάστηκε και μια πρόταση. Στα 5 αυτά θέατρα θα υπάρχουν ειδικοί χώροι που θα πουλούνται τοπικά προϊόντα επώνυμα που θα έχουν σχέση με όλο αυτό το πρόγραμμα, δηλαδή θα έχουν την επωνυμία πίσω από αυτό το πρόγραμμα και θα ταυτίζονται με την περιοχή. Αργούν πάρα πολλά έργα περιβάλλοντος. Τι είναι τα έργα περιβάλλοντος? Οι υδρεύσεις που ακούγατε. Και τελειώνοντας όλες οι μελέτες προς την πλευρά του Ιωνίου εδώ για την προστασία, βιολογική καθαρισμή και αποχέτευση. Το τελευταίο έργο που μπήκε του Δήμου Πρέβεζας και αφορά στο κανάλι την ίδρυυση ήταν ένα από αυτά τα έργα που μπορεί και θα συνεχίσουν να υπάρχουν και στο επόμενο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Έργα αποχέτευσης, ίδρυυσης και βιολογικών καθαρισμών. Όπως έργα που αφορούν σκοπίδια, οτιδήποτε άλλο, και επειδή μιλάμε για πρωτογενή τομέα και ζωική παραγωγή, τα έργα που αφορούν τα απόβλητα των εγκαταστάσεων όλων αυτών
ζωικών εγκαταστάσεων κλπ. Και αυτά είναι από αυτά τα έργα που μπορούν να ενταχθούν. Μας έλεγε ο Γιωχάνες Χαν σε συζητήσεις, όχι τώρα μόνο που ήρθε στην Ήπειρο και επισκέφθηκε την Ήπειρο, αλλά και στην Αθήνα, ότι εμείς πρέπει να βρούμε στο επόμενο κοινοτικό πλαίσιο στήριξη σε επιχειρηματίες για να μπορέσει να προχωρήσει ο τόπος. Δεν είναι να μας βρουν αυτοί. Άρα πρέπει να διαμορφώσουμε τέτοιες συνθήκες και αυτοί να ψάξουν να έχει μέσα την καινοτομία το κάθε τι που θα παρουσιάσουν στο επόμενο κοινοτικό. Φώναζα και φωνάζω για το πρόγραμμα της αγροτικής ανάπτυξης. Το λεγόμενο Μπαλτατζής του 2007-2013. Ένα πρόγραμμα το οποίο δεν έδωσε αποτελέσματα και δεν έδωσε αποτελέσματα γιατί δυστυχώς ενώ έπρεπε το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης να είναι επιτελικό και να έχει δώσει αυτή τη δύναμη στην περιφέρεια, εκεί να βοηθά να γίνονται μονάδες καινούργιες στα οποία θα έπρεπε ήδη να έχουν την καινοτομία, αυτό το πρόγραμμα διαχειρίστηκε από την Αθήνα και αλλού φτιάξαν φράγματα χωρίς νερό και αλλού αγωγούς χωρίς φράγματα. Δυστυχώς, εμείς ζητούσαμε να το πάρουμε όλο το πρόγραμμα, αλλά στο τέλος καταλάβαμε ότι αυτό έχει πάρα πολλά έργα γέφυρες, τα οποία θα θέλουν να τα ξεπληρώσουν την επόμενη περίοδο. Έτσι μας δίνεται το 35% του προγράμματος και όπως σας λέω, με μεγάλη επιμονή δικιά μας, μας είπε ο κύριος Χατζηδάκης ότι ενδέχεται να έχουμε και αυτόνομο πρόγραμμα στην κάθε μία από τις 13 περιφέρειες αγροτικής ανάπτυξης. Εμείς ζητήσαμε νέους αγρότες, ζητήσαμε σχέδια βελτίωσης, ζητήσαμε μικρά αρδευτικά έργα, ζητήσαμε ό,τι θα κάνουμε να αλλάξουμε αυτόν τον τόπο στην εποχή της κρίσης που θεωρώ ότι ένα από τα προβλήματα που έφτασε την πατρίδα μας εκεί είναι ότι ξεχάσαμε τον πρωτογενή τομέα και το θεωρήσαμε λάθος επένδυση. Έτσι, και στα θέματα αλληλείας και σε όλα αυτά κοιτάμε να έχουμε το 1/3 του προγράμματος, υπόθηκε δημοσίως και την προηγούμενη Παρασκευή τέτοια ώρα που ήμασταν στον Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης, τον κύριο Βενιζέλο, τέθηκε το θέμα και μας είπε ότι συμφωνήσαμε οριστικά γιατί καταλάβαμε και τη δουλειά που έχετε κάνει και στις 13 αιρετές περιφέρειες και ότι θα αλλάξετε τον τόπο στα θέματα τα αγροτικά στηρίζοντας αυτά που δυστυχώς το αγροτοσυνεταιριστικό κίνημα όλα αυτά τα χρόνια που δούλεψε κεντρικά δεν βοήθησε τον τόπο. Δημιούργησε τεράστια προβλήματα και στρεβλώσεις τέτοιες που πρέπει να αλλάξουν τα πάντα. Το δεύτερο που πάλι ζητάμε να αλλάξει και μας υπόθηκε προχθές ότι θα έχουμε αλλαγή είναι το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο. Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, στο οποίο ανακοινώθηκε ότι θα μας δώσουν την καταπολέμηση της φτώχειας. Εμείς δεν θέλουμε... Δεν έχει κανένας το δικαίωμα αυτή τη στιγμή να μην βοηθήσει τον τόπο. Να νομίσει ότι όλα βαίνουν καλώς. Πρέπει να γίνει μεγάλος αγώνας. Και σε αυτόν τον αγώνα την πρώτη θέση έχουν οι αιρετές περιφέρειες και οι δήμοι. Είμαστε αυτοί που σε καθημερινή βάση ερχόμαστε σε επαφή με τον κόσμο. Είμαστε αυτοί που θα σπάσουμε αυτό το σύστημα που υπήρχε μέχρι σήμερα στο ελληνικό κράτος μακριά από τον κόσμο και με προτάσεις που δεν είχαν αποτελέσματα. Αυτό που ξεκίνησα και σας είπα ότι ξεκινάει ως πρώτο πρόγραμμα και εντάσσεται την επόμενη εβδομάδα και αφορά την περιοχή σας εδώ τοπικά, το πρώτο έργο υποδομής, η αλλαγή της χάραξης της Εθνικής Οδού μέσα από την αρχαία Νικόπολη, για μας είναι το πρώτο έργο που όλα τα έργα μας πρέπει στη συνέχεια. Μου είπανε να επέμβω και το έκανα χτες το πρωί στο γραφείο του Υπουργού Μεταρρύθμισης, του κ. Μητσοτάκη,
Μάλιστα μου υπόθηκε πρώτε πρόφτασαν ακόμα, δεν έφτασε σε εμάς. Και σήμερα έχει φτάσει στο γραφείο του κυρίου Στουρνάρα για υπογραφή και ζήτησα και εκεί να υπάρχει η ανάλογη παρέμβαση. Επίσης, έκανα το έγγραφο όπως είχαμε συζητήσει. Όλοι αυτοί οι σχολικοί φύλακες που σήμερα βρίσκονται σε διαθεσιμότητα πρώτα να δοθούν στους αρχαιολογικούς χώρους και το έκανα πάλι προς τον κύριο Μετσοτάκη, όπως μας το είχατε ζητήσει στη συζήτηση που κάναμε στην Άρτα. Πρώτα στους αρχαιολογικούς χώρους και αυτοί οι φύλακες και μετά οπουδήποτε αλλού που όλοι χρειαζόμαστε κόσμο αυτή τη στιγμή κάποιες υπηρεσίες. Δεν ακούσαμε κάτι για την οδική σύνδεση της περιφερειακής ενότητας Πρέβεζας με την Εγνατία ή και την Ιόνια Οδό. Μας πείτε κάτι Κοιτάξτε, για αυτό. Είναι μια μελέτη, έχουμε μια σειρά μελετών που όταν ήρθε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου προ 15-20 ημερών τελευταία φορά που δώσαμε το δρόμο Καρτέρι Πάργα και όπως δόθηκε και ο κόμβος της Άρτας, που συζητήσαμε ότι έχουμε μια σειρά μελετών πρώτα εμείς, όπως ανέφερα τη μελέτη από τον κόμβο της Πάργας μέχρι τον Μεσοπόταμο, έχουμε και άλλες μελέτες που έχουμε εκτελέσει από την Παραμυθιά ερχόμενοι προς εδώ, τελειώνουν αυτές τις μελέτες. Αυτές τις κάνει η Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών της Περιφέρειας Υπήρου, όπως και τη μελέτη αυτή που μιλάμε για την Νικόπολη. Υπάρχουν όμως κάποιες μελέτες που τις έχει διαχειριστεί κεντρικά το Υπουργείο Υποδομών. Μία από αυτές τις μελέτες που πέρασε κάποια στάδια, όπως βλέπατε και εδώ στα βήματα, μια εκρίνονταν α, μετά μαζεύονταν, μετά ξανά α, είναι η μελέτη της σύνδεσης της Πρέβεζας με την Ιόνια Οδό. Πιστεύουμε ότι βρίσκεται στο τέλος και ότι θα είναι από τα έργα που θα μπουν στο επόμενο πρόγραμμα. Και εκεί σας είπα όλα αυτά τα έργα, γιατί τα έργα θα τα βάλει το Υπουργείο Υποδομών, κάποια τέτοια μεγάλα έργα. Δεν θα είναι όπως ήταν σήμερα εύκολα, αλλά θα είναι έργα που η σκοπιμότητα της υπαγωγής στο επόμενο πρόγραμμα θα λέει ότι αυτός ο δρόμος είναι χρήσιμος γιατί ενώνει την Πρέβεζα με την Ιόνια Οδό. Εντάξει. Αλλιώς ένας δρόμος που δεν θα δίνει κάποια ιδιαιτερότητα χρήσιμη για τον τόπο δεν θα είναι εύκολο να μπει στο πρόγραμμα. Γι' αυτό σας μίλησα για συνέργεια. Στην περιοχή μου είπανε να επέμβω και το έκανα χτες το πρωί στο γραφείο του Υπουργού Μεταρρύθμισης του κυρίου Μητσοτάκη. Μάλιστα μου υπόθηκε πρώτε πρόφτασαν ακόμα, δεν έφτασε σε εμάς και σήμερα έχει φτάσει στο γραφείο του κυρίου Στουρνάρα για υπογραφή και ζήτησα και εκεί να υπάρχει η ανάλογη παρέμβαση. Επίσης έκανα το έγγραφο όπως είχαμε συζητήσει. Όλοι αυτοί οι σχολικοί φύλακες που σήμερα βρίσκονται σε διαθεσιμότητα πρώτα να δοθούν στους αρχαιολογικούς χώρους και το έκανα πάλι προς τον κύριο Μετσοτάκη, όπως μας το είχατε ζητήσει στη συζήτηση που κάναμε στην Άρτα. Πρώτα στους αρχαιολογικούς χώρους και αυτοί οι φύλακες και μετά οπουδήποτε αλλού που όλοι χρειαζόμαστε κόσμο αυτή τη στιγμή κάποιες υπηρεσίες.